Καλημέρα φίλες και φίλοι από εσένα Noapps και X-Pro. Σήμερα έχουμε ένα διαφορετικό αμάξι, ελάτε να το δείξουμε. Έχουμε αυτό το υπέροχο Abarth, το οποίο βλέπουμε ότι είχε κάποιες αποτυχημένες προσπάθειες κεραμικής, να το πω. Έχει τα σημαδάκια του, εδώ κάτι προσπάθησαν μάλλον να βάψουν, δεν ξέρω τι έγινε. Διάφορα σημάδια γύρω γύρω. Και είμαστε εδώ σήμερα με το Amore για να σας δείξει την απλούστατη διαδικασία προετοιμασίας και εφαρμογής του X-Pro. Ξεκινάμε. Λοιπόν, αφού έχουμε πλύνει το αυτοκίνητο καλά, το περνάμε με πυλό το οποίο έχουμε πλάσει πριν για να μαλακώσει και με σαπουνάκι για να αφαιρεθεί οποιοδήποτε ρήπος έχει μείνει πάνω στην επιφάνεια. Κοιτάξτε τι βρώμα έχει βγάλει με το πρώτο πέρασμα. Λοιπόν, τελειώσαμε με το πυλό και τώρα σκουπίζουμε το αμάξι. Σε όλα τα σημεία που υπάρχει λάστιχο, για να το προστατεύσουμε. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε με πυλό και ταινίες όπως βλέπετε σε σημεία που έχει λάστιχα, παίρνουμε την αλκοόλη που είπαμε την αραιώνουμε με νερό 50 με 50 και προσέχουμε δεν ανάβουμε τσιγάρο και τα σχετικά. Οπότε ξεκινάμε και περνάμε όλο το αυτοκίνητο με την αλκοόλη. Τώρα πέρασμα, θα δείτε κάποιες προσπάθειες που έχουν γίνει στο παρελθόν. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Κάτι βερνίκια εδώ έχουν φύγει. Ωραία. Τι άλλο έχουμε? Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μέσα στη συσκευασία έχει το σφουγγαράκι και το γάντι το οποίο είναι από κάτω, που μερικοί δεν το βρίσκουν. Και ετοιμαζόμαστε να ξεκινήσουμε να περάσουμε X-Pro. Λοιπόν, βάζουμε καλά στο σφουγγαράκι πάνω, όπως βλέπετε στις γωνίες, πολύ καλά το X-Pro. Και ξεκινάμε να το περάσουμε. Θέλετε να λάμπετε το αυτοκίνητό σας? Κοιτάξτε.